Καλησπέρα παιδιά, Greek Minecraft 08 εδώ πέρα και στο σημερινό επεισόδιο θα σας δείξω πως να βάλετε skin στο Minecraft, πως να φτιάξετε και να βάλετε. Ωραία, αρχικά θα πάτε στη σελίδα novaskin.me, στην αρχική σελίδα. Θα πάω και εδώ, θα σας το δείξω. Πάτε εδώ, στο novaskin.me, είναι πέρα από το novaskin και σας πάει σε novaskin.me εδώ πέρα ή στο Google. Ωραία, εδώ έχετε το skin gallery όπου μπορείτε να το κάνετε κατευθείαν, δηλαδή να πατήσετε ή εδώ, πατάτε bling να σας πάει να διαλέξετε ένα skin, ή άμα θέλετε να φτιάξετε ένα και έχετε τόσο και θέλετε να φτιάξετε οπωσδήποτε ένα, πάτε εδώ. Player Skin Editor. Και σας πάει εδώ και αυτό είναι το skin μου, το καινούργιο μου skin. Αυτό νομίζω ότι θα κρατήσω πιο πάνω. Δεν ξέρω, να μου μιλάτε. Όχι, διαφημίσεις. Σου κόβω τα νύχια. Φύγε. Λοιπόν, αρχικά είναι αυτό το skin. Ωραία. Μπορείτε με αυτά τα εργαλεία, με αυτό μπορείτε να τους βάψετε. Έχετε δει από τον, όσοι δεν έχετε δει τους γκρίμες, πάντα το δείτε. Ωραία. Κάνουμε ένα χώλο. Ας κάνουμε μετά. Sorry για αυτό που ακούγεται. Εδώ είναι το σκούνο και εδώ είναι το face. Το link για το skin στο description, ξέρετε. Κάντε το, όσοι θέλετε να το κάνετε edit, κάντε το edit ή διαλέξτε από αυτό. Πάντα είναι διαφορετικά, δεν υπάρχει περίπτωση να σας τύχουν ίδια. Να δω, όχι τύχει τέλεια skins. Να κάνουμε edit. Αυτό το skin, παιδιά, το έχετε skin, το κατεβάσαμε. Δεν υπάρχει πρόβλημα. Λοιπόν, θα βάλουμε αυτόν. Θα φύγει αυτό. Αυτό. Αυτό ήταν το skin. Και δεν έβαλα ακουστικά. Δεν ακούω τίποτα. Προφανώς γιατί δεν έχω. Ναι, αυτά δεν έχει υλικό, οπότε καλύτερα να βγάλω. Θα βγάλω. Εντάξει, γιατί δεν ακούω τίποτα. Ωραία. Έχουμε το skin εδώ πέρα. Έχουμε τα ακουστικάκια του, που είναι τέλεια. Έχουμε γενικά το super, μιλάμε μέσα στα ηλεκτρονικά. Είναι παλιό τυρκουάζ, μάλλον αυτό που το έφτιαξε είναι τρελό με το τυρκουάζ. Είναι σκρίπερα ανάβολα. Είναι τα ωραία. Να κι άλλο είναι αυτά ωραία. Assassin λέγεται αυτό, αλλά θα μας τρελάνει ο άνθρωπος. Τέλος πάντων, μπορείτε να πάρετε το μολυβάκι. Και αυτό το μολυβάκι και αυτό. Ωραία, εμείς θα πάρουμε και θα το κάνουμε μια μουτζούρα. Όπως βλέπετε εδώ πέρα, το πρόσωπο παραμένει από κάτω. Ουσιαστικά δημιουργείται ένα καπέλο. Και άμα θέλετε το βγάζετε, άμα θέλετε το βάζετε, είναι μαζί με τα ακουστικά. Και χωρίς τα ακουστικά φαίνεται βλάκας. Βλέπετε, χωρίς τα ακουστικά έχει και κουκούλα νομίζω. Ναι, έχει και κουκούλα. Για να το σβήσετε ή θα πάτε στη σβίστρα ή θα πατήσετε αυτό. Και μπουμ! Είναι ξανά μια χαρά. Και θα σας το δείξω και έχω ένα κολπάκι. Θα σας το δείξω στο τέλος του βίντεο. Εδώ είναι line, να τραβήξετε μια γραμμή χρωματιστή. Εδώ μια τραβήξουμε.
Έχουμε μια γραβατούλα, ναι, έχουμε μια γραβατούλα. Εδώ πέρα. Και εδώ ας πούμε να το κάνουμε κόκκινο. Πατάτε δεξί κλικ και ένα update που έγινε στο Nova Skin. Πάτε εδώ πάνω και πάτε εδώ το τελευταίο και μπορεί να δημιουργήσετε μία κάπα. Εδώ, να το δείξω και αυτό στο τέλος. Και ωραία, έχει εδώ πέρα, άμα θέλετε να το βγάλετε τέτοιο, απλά ή άμα το πατήσετε πολλές φορές, τότε διαγράφετε όλο και πρέπει να ξανακάνετε το τέτοιο, να πατήσετε αυτό, το βούλο, διοίκηση, να έχουμε περισσότερο χώρο. Ωραία. Το Mac update εδώ πέρα. Anyway, με αυτό μπορείς να αφαιρέσεις. Σας τα έχει πει άλλο νομίζω, ναι, οι Gramers, όχι Gramers, τέτοιοι ρε, Gramers TV. Anyway, μπορεί να το έχω στο link στο description, δεν ξέρω, δεν νομίζω. Να, ας πούμε θα πάρουμε αυτό. Δείτε, έχω γραβατούλα. Και μπορείτε να βρείτε τα αυτιά του. Είναι τυπάκος εδώ πέρα και μπορείτε να του κάνετε το εξής. Να, τι ωραίο. Πρέπει να τα κάνουμε μια πλάκα τώρα. Όχι, πλάκα κάνω. Θα πάρουμε αυτό. Και είναι ένας τύπος από... Όπα. Εδώ έχει μια τρυπούλα. Για να τον κάνω να τρέξει λίγο. Α, πεις κάτι. Όπα, το έκανα. Νομίζω το έκανα. Ναι, άμα κάνετε τη ροδέλα. Α, όχι, εντάξει. Θα πάμε εμείς τώρα και θα το ζωγραφίσουμε. Και κάναμε αυτή την μπούρδα. Και με το κρατάτε πολύ ώρα και μετά το αφήσετε. Εμένα τώρα είναι. Δεν πατάω το κλικ. Μόνο το κάνω. Αυτό είναι λαγκιά hack. Είναι hack. Αυτό. Θα το κάνω άλλο πράσινο. Το έκανε. Πάτσα κλικ. Εντάξει. Και έχουμε αυτή την αηδία. Και το hat εδώ πέρα. Δεν έχει τίποτα hat, έτσι. Όχι. Το totem του. Πού να το κάνουμε σκάτα. Τα μάτια του θα τα κάνουμε μαύρα. Είναι απέσιος, ωραία. Εντάξει, να εδώ έχουμε ένα Γιάννη Παππού. Εδώ έχουμε έναν Steve. Που δεν είναι Steve. Τι Steve που είναι. Anyway. Έχουμε βγάλει το χάρτη και δεν φαίνεται το μικρό. Link. Έχει και αυτός ακουστικά. Μικρόφωνο. Αλλά είναι βλάκας. Anyway. Ο τύπος εδώ φοράει pullover. Και μπορούμε του τυπά αυτού. Θα πάμε σε έναν άλλο τυπά. Ωραίος, αλλά... Να ο Steve. Τι άλλο το Steve. Έχουμε το αρχικό skin, να θα πάρουμε το Steve. Το Steve εδώ πέρα. Και θα τον κάνουμε Herobrine. Πώς το κάνετε αυτό? Για να κλέψετε το χρώμα, απλά πατάτε τη ροδέλα σαν να παίρνετε τέτοιο. Πώς είναι όταν παίρνετε στο... πώς αντιγράφετε τα blocks στο Minecraft, έτσι. Να εγώ ας πούμε θα πατήσω στο άσπρο και από μαύρο θα γίνει κόλληση. Θα γίνει και αυτό μαύρο. Α, γιατί έχω το hat ανοιχτό. Sorry. Ωραία, και θα γίνει άσπρο. Και θα γίνει Herobrine. Άρα έχουμε το Herobrine. Αν και αυτός είναι ένας άλλος Herobrine. Ο κανονικός νομίζω είναι αυτός.
Ναι, αυτός είναι ο κανονικός, αυτός είναι ο Steve. Τώρα εμείς θα πάρουμε το Steve και θα του κάνουμε Evil Herobrine. Καλά, είναι ήδη Evil. Θα κάνω και επεισόδιο για Herobrine, Herobrine Mod, αλλά έχω βρει το Herobrine. Ωραία. Μου έχει κάνει παγίδα, τι να πω τώρα. Πώς να το πω, θα το κάνουμε line. Σε τρελός φαίνεται, δεν μ' αρέσει. Έτσι, Evil Herobrine. Θα του βάλουμε μαύρο το πραγματούδι. Μπορούμε να του κάνουμε ό,τι θέλουμε. Και θα το σβήσουμε λίγο εδώ πέρα. Εδώ πέρα με αυτό μπορούμε να κάνουμε έτσι. Με αυτό μπορούμε να κάνουμε έτσι. Και να κάνουμε κάτι μεγάλο. Να κάνουμε σημείο. Περιμένετε στο δείξω να κάνει αυτή την πατσαβούρα εδώ πάνω. Αυτό νομίζω το έχω χρησιμοποιήσει παλιά για ακουστικά. Να το έκανα έτσι. Όχι έτσι. Έτσι. Και έκανα ένα σκατό ακουστικό και μετά έβαζα τέτοια και... Μπορείτε να του βάψετε ό,τι θέλετε. Να του ενεργοποιήσουμε και το hat. Και να του βάλουμε σκάτα. Και τώρα... Αυτή η πάτσα. Νομίζω έχασα το link. Έχασα το link για το skin. Οπότε θα σας έχω άλλα μερικά skins. Θα έχω μερικά links στο description για άλλα skins, ας πούμε, γι' αυτό. Και τώρα αυτή την πατσαβούρα. Δεν είναι από πίσω πατσαβούρα. Πατσαβουριάστε τον Herobrine. Βάλτε και εδώ line, βάλτε εδώ, κάντε τέτοιο, κάντε boom, κάντε να κάνουμε και πράσινο εδώ πέρα. Ωραία, αυτή η πατσαβούρα μπορείτε να τα χρησιμοποιήσετε και σαν skin στο Minecraft, αλλά είναι τόσο πατσαβούρα που δεν θέλω να το βλέπω. Ωραία, τώρα αυτή την πατσαβούρα, για να τη σώσετε, θα πάτε εδώ save. Θα του δώσω το όνομα και θα πατήσετε save. Στο description δεν μας ενδιαφέρει και είναι αυτή η μαλακία. Τέλος πάντων, εγώ το κλείνω. Και εδώ έχει να κάνει το wallpaper με το skin σας να μου πατήσετε, ας πούμε, να το κάνω εγώ save, αλλά δεν το κάνω download. Έτσι, save. Και θα έχει download και create wallpaper και save screenshot. Εγώ πατάω χ γιατί είναι ID. Ωραία, για να κάνετε τώρα μια κάπα. Θα πάτε εδώ, δεν είναι texture υπάρχει νομίζω, για να κάνετε την μπάνη σας, απλά πατάτε εδώ, σας έχει το χρώμα, να το κάνουμε εδώ που έχει ακριβώς. Έχω ανοίξει κι άλλο γιατί είμαι προετοιμασμένος γι' αυτό. Να το skin. Είμαι μαλάκας. Ναι. Λίγο να το πάω κάτω. Εδώ Minecraft wallpaper, διαλέγετε μια wallpaper, αλλά αυτό θα μιλήσω σε ένα άλλο επεισόδιο για τις wallpapers. Τώρα πάτε στο κατευθείαν εδώ πέρα και τώρα άμα πάτε εδώ skin editor θα σας έχει τη βλακεία που έχουμε κάνει. Να, η βλακεία που έχουμε κάνει, να, η βλακεία που έχουμε κάνει. Και τώρα, ναι, θα πάμε στο υπέροχο μας, λέμε τώρα. Να, θα πάρουμε ένα skin, εδώ έχει 3 φορές ο μαλάκας το ανέβασε. Μια Pokéball, Ender Pearl. Να, θα πάρουμε το skin του Darkula. Ένα Darkula πραγματικό είναι αυτό, παιδιά. Ευχαριστώ φίλε μου που το ανέβασες για μένα, που το ανέβασες για μένα. Anyway, σας έδειξα και τώρα για να του κάνετε μια ωραία, για να σώσετε, να του κάνετε μια και μαλακίες. Πάτε εδώ, play banners. Σας πάει μετά, σας βγάζει από αυτή τη σελίδα
και σας πάει εδώ. Μετά διαλέγετε το χρώμα. Διαλέγετε από εδώ το χρώμα, εμείς θα την κάνουμε λάπης. Κάνουμε λάπης. Εν τω μεταξύ σε ένα τέτοιο. Αυτό εδώ είναι mod νομίζω, γιατί reset, κάνουμε ένα reset, κολλάει υπερβολικά, δεν μ' αφήνει να βάλω. Άσε με, θα βγει 100 ώρα στο βίντεο. Τώρα πάμε, τους βάζετε εδώ το χρώμα, να είναι τα σχέδια. Εδώ έχει πώς φτιάχνετε αυτό, θα σας δείξω λίγο. Με μια τέτοια που φτιάχνετε έτσι, με μια κάπα που φτιάχνετε έτσι όπως είπα, με ένα λουλούδι το βρίσκεις στο αλβάδι και με ένα τέτοιο που όλοι ξέρετε που φτιάχνετε. Αυτό φτιάχνετε έτσι. Αυτά είναι τα χρώματα τώρα που σας λέω. Τα χρώματα εδώ πέρα που είναι ακριβώς έτσι. Και anyway, μετά πατάτε save. Και εγώ έχω κάνει και εδώ άλλη μία. Εδώ τέλει. Δεν έχουμε κάνει save, ωραία ξαναδίνω το save. Και έχουμε αυτήν για αυτήν. Explore, να τη βάλετε κι άλλα. Να βάλουμε αυτή που κάναμε μαζί. Λοιπόν, μπορείτε εδώ να έχει εδώ διάφορα. Πατάτε save και μετά τι κάναμε save. Εδώ έχει σχόλια. Τα κάνω ρε. Sorry. Ωραία, τέλος πάντων, δεν ξέρω κάτι άλλο για να το κάνω save, σας έδειξα. Link, θα έχω μερικά link στην περιγραφή για μερικά skins στο τέτοιο. Και για να το κάνετε και εσείς να βάζετε εδώ πέρα, άμα πατήσετε στο save εδώ πέρα. Πατήστε το save και το πατήστε save. Link του skin, αυτό θα βάλω και εγώ, αλλά έχει για αυτό το κόλλο skin. Λυπημένα, σε όλο που σε είπα κόλλο skin. Είσαι καλό skin. Αλλά ακόμα είσαι λυπημένα. Anyway! Θα βάλουμε τώρα αυτό γιατί δεν λέει να έχουμε την εκεί. Γαμώ! Περιμένετε να δω ποιος είναι. Όχι σκένει, σε σκάσε! Δεν μπορώ. Τώρα κάνω βίντεο. Άμα αυτό στα αρχίδια αυτό το τηλέφωνο. Δεν θα σου απαντήσω. Άνα, γεια σου. Κι άλλο να αφήνει να κάνω βίντεο. Άμα πια. Αν αφήνει και εγώ να κάνω βίντεο, μην τολμήσεις και ξαναχτυπήσεις έτσι. Δεν κάνω λίγο follow. Όχι, έκανα βλακία. Όχι, εντάξει. Δεν έκανα. Και ένα στο τέτοιο που το κάνουμε. Και εγώ κάνω και login, sign. Θα είναι αυτό τέλος πάντων. Ωραία, έχουμε αυτό το τέλειο skin. Μόνο που αυτό θα το κάνω λίγο επεξεργασία. Έτσι μπορείτε να αλλάξετε το χρώμα του μολυβιού και έχω στο κάτω και προκειμένου το κλικ. Δεν χρειάζεται να το πατάτε πολλές φορές και έτσι. Ωραία. Θα το πεις και καλά. Τώρα καλά, εντάξει. Θα το βάψουμε και τα μάτια γιατί δεν λέει έτσι. Δεν μ' αρέσουν έτσι τα μάτια. Αναγιώς, το άρεσε.
Ωραία. Αυτό ήταν το επεισόδιο, ποιος σας άρεσε. Είμαι ο Greek Minecraft 08, μερικά skins link στο description. Και αυτά από εμένα. Ήμουν ο Greek Minecraft 08. Οι φίλοι μου με φωνάζουν με το δεύτερο μου όνομα. Δεν σας είπα, έχω βγάλει καινούργιο όνομα. Λέγομαι, όσοι θέλετε να μου κάνετε follow, κάντε follow στο Twitter για μένα. Δεν έχει το κανάλι ακόμα Twitter, αλλά έχω εγώ. Και λέγεται xDimitri's_GRXX. Ας το ξαναπώ άλλη μια φορά. Να το σημειώσετε, να μου κάνετε κανένα follow, έτσι να προχωρήσει το κανάλι και ένα subscribe, γιατί έχουμε τώρα μόνο 2 subscribe και είναι μόνο από την οικογένειά μου, παιδιά, να προχωρήσουμε. Ωραία, είπαμε xDimitri's σε Greeklish, xDimitri's_GRXX, έτσι θα μου κάνει follow. Ωραία, αυτά από εμένα. Ελπίζω να σας άρεσε το βίντεο. Ήμουν ο xxDimitri's_XX και Greek Minecraft 08, όσες έχω πει περισσότερες φορές. Θα τα πούμε την επόμενη φορά που θα κάνουμε και... επίσης θα σας δείχνω και το κοινό μου wallpaper, τέλεια, έτσι με το παλιό το καλό. Και εδώ έχουμε ένα diamond, εδώ ο Νίκος, κλασικά. Ωραία, αυτό ήταν το επεισόδιο, ελπίζω να σας άρεσε. Ήμουν ο Greek Minecraft 08, xDimitri's_XX στο Twitter και γνωστό στους φίλους μου, έτσι να φωνάζουν. Ήταν ο Νίκος εδώ πέρα, ήμουν εγώ εδώ πέρα, είναι με η webcam εδώ πέρα, sorry. Δεν είναι η ώρα. Ωραία. Μέχρι την επόμενη φορά που θα κάνουμε κι άλλα tutorials, μέχρι εκείνη τη φορά, τα λέμε!